Γεια σας, στο βίντεο αυτό θα αναλύσουμε την πρώτη επιλογή της διαχείρισης περιεχομένου που βρίσκεται στα αριστερά της κεντρικής σελίδας και αφορά την διαχείριση των χρηστών του συστήματος. Επιλέγοντας την συγκεκριμένη κατηγορία, τότε στην σελίδα που εμφανίζεται μπορούμε να δούμε τους χρήστες του συστήματος με το username τους, το οποίο χρησιμοποιείται για τη σύνδεση στο σύστημα, το ονοματεπώνυμο και το email τους. Στη συγκεκριμένη σελίδα, ο διαχειριστής μπορεί να εισάγει και νέους χρήστες, πατώντας το κουμπί της δημιουργίας νέου χρήστη. Πατώντας το, εμφανίζεται η φόρμα συμπλήρωσης στοιχείων του νέου χρήστη και ολοκληρώνοντάς την, ο διαχειριστής πατά το κουμπί της δημιουργίας του νέου χρήστη. Σε περίπτωση που χρειάζεται να επεξεργαστούμε τα στοιχεία κάποιου χρήστη, τότε επιλέγουμε το όνομα που θέλουμε και κατόπιν το κουμπί της επεξεργασίας. Εφόσον κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε, τότε πατάμε το κουμπί της ενημέρωσης και εφόσον η ενημέρωση είναι επιτυχής, τότε αυτό επιβεβαιώνεται από το πράσινο πλαίσιο που εμφανίζεται στο επάνω μέρος της οθόνης.